δεν θα κάτσεις. Γιατί και με υποχρεώνει. Έγραψες στο διαγώνισμα. Και τι έγινε, σιγά. Τι και! Όλες οι φίλες μου έχουν πάει βόλτα. Είναι άδικο να μην βγαίνω επειδή έγραψα 7 στο διαγώνισμα. Έγραψαν 7 οι φίλες σου. Και επιπλέον είναι η αδερφή μου έξω. Και εγώ θα πάω να τη βρω. Η αδερφή σου είναι μεγάλη. Και δεν κέρδισε το μωρό. Κάνω εγώ σαν το μωρό. Τι λες, εγώ φεύγω, εντάξει. Μη φύγεις. Θα φύγω. Μη φύγεις. Πάω να βρω την αδερφή μου. Άντε ρε Άλισσα. Αυτό ξέρεις από την αργό, αλλά πάντα. Να σου πω. Άννα. Άντε πάλι τα πήρε. Τι έγινε, ποια ήταν αυτή. Τίποτα. Τι είναι αυτά τα λάστρα. Τι είναι αυτά. Τα παιδιά μου. Λείπουν τόσες μέρες. Δεν μπορώ άλλο. Είναι καλά. Εγώ φταίω για όλα. Δεν έπρεπε να έχω και στη μικρή μου κόρη να φύγει. Δεν έπρεπε να είχαμε τσακωθεί. Περάστε. Είστε καλά. Πώς είστε. Θέλω να σου πω τι έγινε. Τα παιδιά μου. Ελάτε εδώ, να σας πω. Λείπουν τόσες μέρες. Και εμείς έχουμε καιρό να τα βρούμε. Δεν έρχονται ούτε στο σχολείο πλέον. Από εκείνη τη μέρα που τσακώθηκα με τη μικρή μου κόρη, έχω να τη ζω. Τσακωθήκατε άσχημα. Ναι. Μήπως θα έπρεπε να τις βρείτε και να τις μιλήσετε. Προσπαθώ να τις βρω και δεν μπορώ. Πρέπει να κάνω κάτι. Θα με βοήθησετε. Ναι, πείτε μας. Πρέπει να ψάξουμε. Αν έχετε νέα τους, να μου το πείτε, εντάξει. Τις παίρνουμε τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Γεια σας. Αφού, κοίταξε. Άννα. Τι είναι αυτά. Πάρε. Όχι, δεν σε άσε με. Τι είναι αυτά. Σήκω πάνω. Έλα. Φύγε. Τι πάνω, έλα. Γιατί είσαι εδώ. Πάμε. Φύγε. Γιατί το αρχίσατε αυτό. Εμένα μου έδειξε αδερφή μου. Ήμουν και σε μια περίεργη φάση με τη μητέρα μου. Βασικά, ναι. Εγώ είχα ξεκινήσει εδώ και πολύ καιρό λόγω της φάσης που περνούσε εκείνη τη στιγμή. Ήμουν χάλια και όλοι λέγανε ότι θα με έκανε να ξεφύγω, να χαλαρώσω και να νιώθω όμορφη. Αλλά είπαν ψέματα. Γιατί δεν το σταματήσατε. Δεν μπορείς να σταματήσεις. Είναι εξάρτηση, πίστεψέ με, και να θέλαμε δεν σταματάει. Νιώθεις χαρά την ώρα που παίρνεις ναρκωτικά και μετά συνειδητοποιείς ότι χάνεις την επαφή με τον κόσμο. Και τι κάνεις εδώ. Τίποτα. Χάσαμε τα πάντα. Αφού ξέρεις ότι αργό, αλλά πάντα έρχομαι. Τραλαλαλαλαλα. Δεν με ενδιαφέρει, δεν είσαι ένα καλό παιδί. Μωρή, δεν είσαι ένα καλό παιδί. Έλα, φύγε, άσε με. Τι κάνω. Πάμε να τις ακούσουμε. Έλα. Τι έγινε. Εγώ θα φύγω και εσύ κάνω ό,τι θες, εντάξει. Όχι, μη φεύγεις. Γιατί αλλιώς τι. Αλλιώς θα πάμε διακοπές τα Χριστούγεννα.